πάρα πρόβλημα, μάλλον. Μεγάλο πρόβλημα. Τι πρόβλημα, μάλλον. Γάμισε τα. Πολύ μεγάλο πιάλι τώρα, φίλε. Τι πρόβλημα. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει άνθρωπος να μπορεί να μου το λύσει. Και αν υπάρχει θα είναι κάποια διάνοια, αλλά δεν γίνεται αυτό το δεν μπορώ. Δεν είναι ρε μαλάκα θα με κρατάς αγωνία και δεν μπορώ. Να ρε φίλε, 4,25, 6,7,42 επί 18% συν μείον πλην βγάζω βάζω, πολλαπλασίασέ τα με το 1 εκατομμύριο και όλα αυτά, έχει μεγάλο πρόβλημα. Μαλάκα! Έλα ρε μαλακά. Τι κάνεις εκεί? Γράφω, δεν βλέπεις. Δεν δουλεύεις. Γιατί. Το ξου έτσι γράφεται. Γιατί πώς γράφεται. Γιατί πώς Αμερικάνικη ταινία δεν έχεις ξαναδεί. Ναι, έχω δει. Τι βλέπεις ρε μαλάκα εκεί πέρα. Μπαμπούμ, πιστολίδι, ναρκωτικά, χασίζι, γόνους, εκεί να πούμε και όλα αυτά, τι βλέπω ρε φίλε. Το ξου στο ταξί πώς γράφεται. Σε φίλε, δύσκολα, πολύ δύσκολα μέσα στη δουλειά. Με έχω βαρεθεί να μου, έχω κουραστεί τα πάντα. Γιατί ρε. Δουλειά. Γάμισε τα ρε φίλε. Κοίτα ρε μαλάκα, εντάξει, πάνω κάτω λογικό είναι. Εντάξει ρε μαλάκα, αλλά η καθημερινότητα θα πλήγει ρε παιδί μου, σε εξουθενώνει να πούμε, εντάξει. Εντάξει, έτσι είναι η ζωή ρε. Τι να κάνουμε. Ξέρεις τι αποφάσισα μαλάκα. Τι? Να πάμε διακοπές. Άντε ρε. Πού? Στο νησί του Χριστουγέννου, ψήνεσαι. Και βέβαια, αλλά πού είναι αυτό, το έχω ξάκουσει. Είναι λέει ένα νησάκι το οποίο έχει κάτι ξενοδοχειακές εγκαταστάσεις, κάτι τέτοια λέγει. Είναι λέει μόνο για τα Χριστούγεννα ρε παιδί μου, ξέρω εγώ και όλα αυτά. Απρίλιο να πάμε εκεί. Γουστάρω, άντε ρε, πότε. Το Πάσχα.